Ακούτε το ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας της Ελλάδος. Στη συνέχεια της εκπομπής, κυρίες και κύριοι, θα μιλήσουμε για την τρίτη ηλικία. Τους ανθρώπους, όπως συνηθίσαμε να λέμε, πάνω από 65 ετών, που αποτελούν ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού. Είναι ευαίσθητη η ηλικία αυτή, καθώς βγαίνει από την παραγωγική εργασία και τώρα τι? Πρέπει να μπουν στο περιθώριο κάθε άλλο. Μας είναι πολύτιμοι και έχουν ακόμα πολλά να προσφέρουν. Για την τρίτη ηλικία λοιπόν θα μιλήσουμε με την ψυχολόγο, γεροντολόγο στην μη κυβερνητική οργάνωση 50 και Ελλάς, κυρία Μυρτώ Μαρία Ράγκα. Κυρία Ράγκα, σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή μας. Καλή σας ημέρα και ευχαριστούμε και για την πρόσκληση. Πείτε μας λοιπόν, τρίτη ηλικία. Οι άνθρωποι αυτοί που τόσο πολύ αγαπούμε, οι περισσότεροι από εμάς έχουμε στο άμεσο οικογενειακό περιβάλλον ανθρώπους που ανήκουν σε αυτή την ηλικία. Πείτε μας λοιπόν για τις ομορφιές, για τα θετικά αυτής της ηλικίας. Πάρα πολλές φορές μας κάνουν αυτή την ερώτηση και μερικές φορές ακόμα και οι ίδιοι οι άνθρωποι που ανήκουν σε αυτή την ηλικιακή ομάδα προσπαθούν να βρούνε τις ομορφιές. Μιας και γενικά υπάρχει απουσία πληροφόρησης και ενημέρωσης και δημιουργούνται πάρα πολλές προκαταλήψεις. Πιο παλιά λέγαμε ότι ο παππούς και η γιαγιά, ο γέροντας, ο ηλικιωμένος, μας εμπνέουν σεβασμό και εμπιστοσύνη και θεωρούνται σοφοί για τις γνώσεις τους και τις εμπειρίες ζωής τους. Σήμερα ότι οι ίδιοι οι μεγαλύτεροι άνθρωποι δεν θέλουν να ονομάζονται ηλικιωμένοι και αυτό έχει προκαλέσει μια έτσι αρνητική ατμόσφαιρα γύρω από την τρίτη ηλικία, κάτι το οποίο και εμείς σαν 50 και Ελλάς, αλλά και όλοι όσοι ασχολούνται με το θέμα της τρίτης ηλικίας και των ατόμων μεγαλύτερης ηλικίας, θα έλεγα πιο σωστά, προσπαθούμε να το πολεμήσουμε. Η δημογραφική πραγματικότητα τη γνωρίζουμε όλοι, ότι στην Ελλάδα περίπου το 20% του πληθυσμού μας ήδη είναι άνω των 60 και η Ελλάδα είναι γνωστό ότι είναι η χώρα με τους πιο γοργούς ρυθμούς γύρανσης στην Ευρώπη. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι όχι απλά γερνάμε, αλλά γερνάμε και πολύ γρήγορα. Έτσι λοιπόν αυτά τα αρνητικά πρότυπα τα οποία έχουμε δεν μας βοηθούν στο να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και να αλλάξουμε την κοινωνία μας και να γίνει πιο φιλική προς αυτά τα άτομα. Βέβαια, με συγχωρείτε που σας διακόπτω κυρία Ράγκα, πιστεύουμε ότι σε αυτό φταίει η υπογεννητικότητα. Δεν φταίνε τα άτομα, το ποσοστό αυτών των ανθρώπων, αλλά το ότι δεν γεννάμε. Βεβαίως και όχι. Μα το γεγονός ότι οι περισσότεροι νέοι άνθρωποι αδυνατούν να φτιάξουν οικογένεια, γιατί οι περισσότεροι λένε ότι δεν μπορούμε, όχι ότι δεν θέλουμε, έχει τεράστια ευθύνη το κράτος σε αυτό. Γιατί δεν υποστηρίζει αρκετά την οικογένεια, ώστε να μπορέσουν τα νέα ζευγάρια να κάνουν περισσότερα παιδιά και να μην έχουμε αυτό το δημογραφικό. Κάτι το οποίο θα πρέπει να έχει ξεκινήσει δεκαετίες πριν, εννοείται, και όχι τώρα. Δεν είναι οι ηλικιωμένοι οι οποίοι φταίνε για την κατάσταση. Ακριβώς. Με ρωτήσατε προηγουμένως για το τι θα μπορούσαν να κάνουν αυτά τα άτομα, με τι μπορούν να ασχοληθούν κλπ. Στη χώρα μας η οικογενειακή αλληλεγγύη, αυτό που ονομάζουμε εμείς οικογενειακός εθελοντισμός, παρόλο που κάποιοι προσπαθούν να το θεωρήσουν σαν δεδομένο, είναι σε πάρα πολύ ψηλά επίπεδα. Και εμείς μιλάμε για οικογενειακό εθελοντισμό ακριβώς για αυτόν τον λόγο, γιατί έχουμε σκοπό να τονίσουμε ότι αυτού του είδους η προσφορά στην οικογένεια συχνά θεωρείται δεδομένη. Πράγμα το οποίο δεν θα έπρεπε να είναι. Είναι μια προσφορά, είναι κάτι το οποίο κανείς το κάνει επειδή το θέλει και όχι επειδή πρέπει. Και αυτό δεν θα πρέπει να το ξεχνάμε. Την επόμενη φορά που κάποιος μεγάλος άνθρωπος της οικογένειάς μας ή και όχι, προσφέρεται να μας εξυπηρετήσει, να συνεισφέρει, να προσφέρει, είτε αυτό σημαίνει να φροντίσει τα εγγόνια μας, τα εγγόνια του μάλλον, να φροντίσει κάποιο άλλο ηλικιωμένο άτομο μέσα στην οικογένειά μας, συγγνώμη. Ακόμα και την καθημερινή υποστήριξη της οικογένειας. Πόσες γιαγιάδες ή μητέρες μεγαλύτερων οικογενειών, ας πούμε, δεν προσφέρουν οικιακή υποστήριξη. Δεν προσφέρουν κάποιες μικρές υπηρεσίες από το να πληρώσουν ένα λογαριασμό ή κάτι τέτοιο, επειδή το ζευγάρι αδυνατεί να καλύψει χρονικά. Αλλά ακόμα και οικονομική ενίσχυση των νεότερων μελών της οικογένειας, από πολλές φορές από αυτά που δεν τους περισσεύουν, έτσι. Γιατί σήμερα είναι πραγματικά πενιχρές οι συντάξεις.
Αυτά όμως πρέπει να σας πω ότι αλλάζουν. Αυτά τα δεδομένα αλλάζουν. Τα άτομα μεγαλύτερης ηλικίας σήμερα αναζητούν και άλλους χώρους και τρόπους προσφοράς έξω από αυτά τα στενά όρια της οικογένειας και του στενού περιβάλλοντος τους. Θα σας πω σε 2 λεπτάκια έτσι μερικές ιδέες και ιδέες αλλά και πραγματικά στοιχεία. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η σημερινή γενιά των 60'ων, 70'ων είναι τελείως διαφορετική από μια στο παρελθόν. Είναι πιο υγιείς, είναι πιο εύρωστοι, πιο ενεργοί, θέλουν να προσφέρουν αλλά και να διεκδικήσουν. Και στην ενεργοποίηση τους αυτή πάντα ενεργοποιούνται για τους άλλους, με τους άλλους, αλλά και για τους ίδιους. Είναι λίγο διαφορετική γενιά από αυτές που είχαμε μέχρι τώρα στο μυαλό μας σαν ηλικιωμένους και σαν παππούδες. Για να μπορέσουν λοιπόν να ενεργοποιηθούν, αναζητούν τρόπους, διάφορες δομές, υποδομές που μπορεί να τους προσφέρει το κράτος, η κοινωνία, η γειτονιά τους, αλλά δεν χρειάζεται υποστήριξη. Γιατί κάτι τέτοιο στην Ελλάδα δεν είναι εύκολο και δεν είναι και κάτι το οποίο συναντάμε συχνά. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Στην Γερμανία το 60% των εθελοντών σε διάφορες οργανώσεις εθελοντικές είναι άνω των 60. Και έχουν κάνει μια έρευνα που έχουν πει ότι αν αυτές οι υπηρεσίες έπρεπε να πληρωθούν, θα ξεπερνούσε κατά πολύ τα 40 δισεκατομμύρια ευρώ ετησίως. Άρα λοιπόν, αν το σκεφτούμε έστω και οικονομικά, δεν θα πρέπει να υποτιμούμε την αξία των υπηρεσιών που μπορούν να προσφέρουν οι μεγαλύτεροι συνάνθρωποι μας, επειδή εκείνοι το θέλουν, γιατί μιλάμε πάντα για εθελοντισμό. Με ρωτήσατε ποιες θα ήταν κάποιες ιδέες για προσφορά έξω από την οικογένεια. Ναι, πριν όμως μπούμε σε αυτό το θεματάκι, θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Ωραία, αφού λοιπόν πραγματικά είναι έτσι όπως τα λέτε, σήμερα αυτοί οι άνθρωποι είναι πολύ πιο πρικισμένοι θα έλεγα από ότι κάποια χρόνια λιγάκι πιο πριν. Γιατί όμως, για ποιο λόγο, βλέπουμε πολλές φορές να αισθάνονται έτσι παραγωνισμένοι, περιθωριοποιημένοι, οι ίδιοι δηλαδή να τοποθετούν τον εαυτό τους. Τι νομίζετε ότι, πού οφείλεται αυτό? Όπως σας ανέφερα και στην αρχή, έχουν δημιουργηθεί προκαταλήψεις απέναντι στην τρίτη ηλικία, λόγω του ότι μέχρι σήμερα, ή μάλλον τα τελευταία χρόνια, η τεχνολογία προχωράει τόσο γρήγορα που αναγκάζει τους ρυθμούς της ζωής να είναι πολύ πιο γοργοί. Λόγω του ότι οι άνθρωποι, οι μεγαλύτεροι συνάνθρωποι μας, λόγω έλλειψης προγραμμάτων και διαφόρων μορφών εκπαίδευσης, θα έλεγε κανείς, μένουν έξω από αυτή την τεχνολογία. Είναι πάρα πολλές οι φορές οι οποίες νιώθουν οι ίδιοι ότι είναι στο περιθώριο. Είτε αυτό είναι γιατί δεν μπορούν να πάνε στο αυτόματο μηχάνημα της τράπεζας να αγοράσουν τα λεφτά τους, είτε να αγοράσουν ένα εισιτήριο στο μετρό γιατί δεν ξέρουν πώς χρησιμοποιείται το μηχάνημα, είτε ακόμα και να αγοράσουν μια καινούργια τηλεόραση ή ένα κινητό τηλέφωνο και να μην ξέρουν πώς να το χρησιμοποιήσουν. Όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία κάνουν την κοινωνία μας να λειτουργεί πολύ διαφορετικά σε σχέση με αυτό που έχουν συνηθίσει τα άτομα μεγαλύτερης ηλικίας. Και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και εμείς σαν 50 και Ελλάς συνέχεια προσπαθούμε να πιέσουμε προς αυτή την κατεύθυνση τις πολιτικές που εφαρμόζονται, να γίνουν ακόμα μεγαλύτερες προσπάθειες στο να μορφωθούν τα άτομα μεγαλύτερης ηλικίας σε σχέση με τις νέες τεχνολογίες. Γιατί αυτό θα φέρει και πιο κοντά τις γενιές, αλλά και θα κάνει τους ίδιους να αισθανθούν ότι ναι, δεν αποκλείομαι από αυτόν τον κόσμο, ναι, μπορώ να είμαι κομμάτι αυτής της κοινωνίας, καταλαβαίνω τι γίνεται γύρω μου. Κυρία Ράγκα, εκτός όμως από αυτή την παράμετρο που αναφέρετε και που είναι βεβαίως και πολύ σημαντική, πιστεύετε όμως ότι υπάρχει και προσωπική ευθύνη όλων ημών των νεωτέρων? Υπάρχει σαφώς προσωπική ευθύνη. Σαν ψυχολόγος θα πρέπει να το δω βεβαίως λίγο πιο σφαιρικά, από την άποψη ότι για να μπορέσει κανείς να σκεφτεί έτσι θα πρέπει να υπάρχει και η κατάλληλη παιδεία και καλλιέργεια. Κάτι το οποίο θα πρέπει να ρίξουμε την ευθύνη και πάλι στο κράτος. Δεν μ' αρέσει να το κάνω αυτό. Κάθε άνθρωπος πιστεύω ότι μπορεί να ξεπεράσει το παρελθόν του και την ιστορία του προσωπικά αλλά και κοινωνικά. Να λειτουργήσουμε λίγο έξω από τα κατεστημένα και τα στερεότυπα και να σκεφτούμε ότι πολύ μικρά πράγματα τα οποία είναι καθημερινά, όπως ένα χαμόγελο, μια αγκαλιά, το να πάμε μια βόλτα, είναι πράγματα τα οποία θα πρέπει να είναι σαφώς
δεδομένα και θα έπρεπε να γίνονται όχι μόνο με τους μεγαλύτερους άνθρωπους μας, αλλά και με εμάς τους ίδιους και τον νεότερο πληθυσμό. Έχετε δίκιο στο ότι όλη η κοινωνία έχει μια μεγάλη ευθύνη για το πώς αντιμετωπίζει τα άτομα μεγαλύτερης ηλικίας. Ακόμα και στον δρόμο, όταν κάποιος οδηγεί με το αυτοκίνητο, η λέξη παππούς, δηλαδή παππού παίρνα πιο γρήγορα από τον δρόμο, πολύ συχνά το ακούμε αυτό, εκείνη τη στιγμή αυτόματα αυτή η λέξη παίρνει αρνητική σημασία. Έτσι λοιπόν όλοι έχουμε μια ευθύνη σε αυτό, στο ότι έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, ακόμα και οι ίδιοι οι άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας να αισθάνονται άσχημα. Ξεχνάμε ότι τόσα χρόνια που έχουν ζήσει είναι σαν να έχουμε σπείρει ένα χωράφι, να έχουμε περιμένει να βγάλει τον καλύτερο του καρπό και τη στιγμή που το βγάζει να το πετάμε. Αυτό έχουμε κάνει με τους μεγαλύτερους ανθρώπους της κοινωνίας μας. Έχουμε ένα χρυσό και δεν μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε. Ίσως και να ξεχνάμε κιόλας ότι αν ο Θεός θέλει και εμείς σήμερα είμαστε κάπου αλλού, αλλά αύριο θα έρθουμε σε αυτή την ηλικία. Ναι, δυστυχώς η κοινωνία μας λειτουργεί με αντιγυραντικές σκέψεις, θα έλεγε κανείς. Υπάρχει μία έκφραση την οποία μιλάμε πολύ συχνά ότι όλοι θέλουμε να γεράσουμε, να κάνουμε γονάκια κλπ. Αλλά κανείς δεν θέλει να είναι γέρος. Είναι ακριβώς αυτός ο τρόπος που σκέφτεται σήμερα η κοινωνία μας. Και αυτό είναι το φοβερό, ότι τη στιγμή που βλέπουμε έναν ηλικιωμένο, είναι σαν να φοβόμαστε να φτάσουμε σε αυτή την ηλικία, παρόλο που στην πραγματικότητα το θέλουμε. Κυρία Ράγκα, τι θα είχαμε λοιπόν να πούμε σήμερα σε αυτούς τους ανθρώπους που μας ακούνε? Θα ήθελα να δώσουμε ένα μήνυμα θετικό και να τους παροτρύνουμε σε αυτή την κρίσιμη εποχή. Μας δίνεται μια ευκαιρία σε όλους, και νεότερους και μεγαλύτερους, να ενώσουμε ό,τι έχουμε πιο πολύτιμο. Οι νεότεροι τις δυνάμεις τους και οι μεγαλύτεροι τις γνώσεις τους. Και να κάνουμε μια κοινωνία πιο ανθρώπινη, γεμάτη αλληλεγγύη, σεβασμός προς το διπλανό μας, γιατί σε αυτή την πραγματικά κρίσιμη περίοδο που διανύουμε, πολλές φορές ξεχνάμε να δούμε τις μικρές στιγμές που μας κάνουν να χαμογελάσουμε, μας δίνουν χαρά, μας δίνουν γέλιο, ηρεμία, ανακούφιση. Και αυτές δεν πληρώνονται με κανένα νόμισμα και δεν κοστίζουν ούτε ένα ευρώ. Έτσι λοιπόν σήμερα, που είναι η Παγκόσμια Μέρα των Ηλικιωμένων, ας ξεκινήσουμε αυτή τη μέρα με μια αγκαλιά, ένα χαμόγελο, για έναν ηλικιωμένο διπλανό μας, είτε αυτός είναι γνωστός, είτε φίλος, είτε ξένος, και ας τελειώσουμε μια όμορφη βραδιά με αυτούς τους ανθρώπους της οικογένειάς μας ή και τους φίλους μας. Είναι πολύ σημαντικό. Ας ξεκινήσει σήμερα αυτό λοιπόν και ας συνεχίσει και τις υπόλοιπες μέρες για όλους. Κυρία Ράγκα, σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Μαζί μας, κυρίες και κύριοι, ήταν η ψυχολόγος, γεροντολόγος της μη κυβερνητικής οργάνωσης 50 και Ελλάς, κυρία Μυρτώ Μαρία Ράγκα, με την οποία και μιλήσαμε για την τρίτη ηλικία.